Στο γήπεδο του Γαλατά, ο Ιδωμενέας φιλοξένησε τον Άρη Σούδας. Βλέπετε τις δύο ομάδες με παιδάκια από τις ακαδημίες του Ιδωμενέα να τους συνοδεύουν όπως συμβαίνει το τελευταίο διάστημα. Ο κύριος Τρίγκας με βοηθούς της Βαγγελία Βράγκου και την Ειρήνη Μπαντά και οι δύο αρχηγοί στο καθιερωμένο στρίψιμο του νομίσματος λίγο πριν από τη σέντρα για το μάτς της 18ης αγωνιστικής. Γκιούλιας και Παπαθανασίου σε ένα ωραίο στιγμιότυπο. Προσπάθεια με τον Γκιούλα, ο οποίος θα δώσει τον Ορφανίδη. Ο Ορφανίδης θα ελευθερωθεί. Ένα φαλτσαριστό δυνατό σου την πάλεξη ο Στρακίδης στο δοκάρι του Μανιαδάκη. Στο 13ο λεπτό, η Ιδωμενέας χάνει μεγάλη ευκαιρία να μπει μπροστά στο σκορ. Γεωργίου στο 28 για τον Παπαθανασίου. Ωραίο το κοντρόλ. Παπαθανασίου θέλει να κάνει τη λόμπα. Μωραΐτης θα βρει και λίγο την μπάλα. Θα βρει και στο δοκάρι αυτό και θα καταλήξει σε κόρνερ. Φάουλ με τον Αργυρουδάκη στο 30. Με πολλά φάλτσα, Μανιαδάκης δεν θα βρει την μπάλα, Λαμπάκης στην αφύλακτη πλέον εστία. Το 1-0 για την ομάδα του Ιδωμενέα. Το συγκρότημα του Μάνου Μπεργανελάκη μπαίνει μπροστά στο σκορ με τον κεντρικό αμυντικό, τον Παναγιώτη Λαμπάκη, να χρήζεται σκόρερ, να αφιερώνει τον γκολ στην κερκίδα. Όλα ξεκίνησαν από αυτήν εδώ την εκτέλεση του Αργυρουδάκη. Η μπάλα κακή εκτίμηση από τον Μανιαδάκη και εύκολο το έργο του Λαμπάκη. Φάουλ με τον Στρατουδάκη στο 32. Στρατουδάκης εδώ παραλίγο να έχουμε αυτόν τον γκολ από την κεφαλιά του Ξεκοβουλδάκη, έδιωξε ο Μωραΐτης. 36ο λεπτό. Σέντρα που θα γίνει από τα δεξιά. Καλή είναι. Παπαθανασίου δεν βρίσκεται μπάλα όπως θα ήθελε πάνω από το οριζόντιο δοκάρι. Στρατουδάκης, ωραία παλιά του στην απέναντι πλευρά. Κατεβάζει και μπαίνει στην περιοχή. Ο Βαρδάκης γυρίζει, βρίσκει την μπάλα, δεν την έστειλε στα δίχτυα. Προσπάθεια με το γέμισμα Παπαθανασίου. Θέλει να βγει στην αντεπίθεση Παπαθανασίου. Κοντρόλ, πλασέ. Αρχικά ο Μωραΐτης και συνέχεια ο Λαμπάκης διώχνουν τον κίνδυνο. Φάουλ με τον Βαρδάκη καλοχτυπημένο. Η κεφαλιά στα δίχτυα. Η ισοφάριση λοιπόν για τον Ιδωμενέα με τον Παπαθανασίου, ο οποίος στέλνει την μπάλα στη δεξιά γωνία του Μωραΐτη και κάνει το 1-1. Θα πάει να πάρει και την μπάλα. Ενώ υπάρχουν διαμαρτυρίες από πλευράς Ιδωμενέα για φάουλ πάνω στον Λαμπάκη. Βλέπετε και τον τεχνικό της ομάδας του Γαλατά και τον αρχηγό. Εμείς βλέπουμε ξανά τη φάση όσο μπορείτε να ξεκαθαρίσετε τουλάχιστον. Έτσι έγινε το 1-1 για τον Άρη Σούδας λοιπόν. Τσίγκας από αριστερά δοκιμάζει το σουτ, πέφτει ο Μωραΐτης και δίνει σε κόρνερ. Προσπάθεια με τον Γκιούλα, πάρα πολύ ωραία παλιά του στο 66. Μιχελάκης βγαίνει, Μιχελάκης σουτάρει με το αριστερό, Μανιαδάκης δοκάρει και ξανά στο Μανιαδάκη. Τεράστια ευκαιρία για τον Ιδωμενέα. Γέμισμα στην περιοχή, το διώξιμο της μπάλας. Μπάλα στο Μιχελάκη και πάλι με το αριστερό. Δεν ήταν δυνατό αυτή τη φορά. Μπλόκαρ ο Μανιαδάκης. Αλλαγή παιχνιδιού για την ομάδα του Άρη Σούδας στο 73. Κατεβάζει ο Τσίγκας ο Κώστας. Δοκιμάζει το σουτ. Διώχνει και πάλι ο Μωραΐτης. Είναι ο Φώτης ο Τσίγκας. Τη στέλνει στα δίχτυα. 2-1. Προβάδισμα για τον Άρη Σούδας μέσα στο Γαλατά. Η μπάλα καταλήγει λοιπόν στα δίχτυα. Όλα ξεκίνησαν από το αριστερό. Δυνατό σου του Κώστα Τσίγκα. Διώξιμο από το Μωραΐτη. Ο Φώτης ο Τσίγκας είναι αυτός ο οποίος με αυτόν τον τρόπο τη στέλνει στα δίχτυα και δίνει προβάδισμα στην ομάδα του Στέλιου Κουκουδάκη με 2-1 μέσα στο Γαλατά. Ανατροπή λοιπόν στο σκορ. Τη δεξιά πλευρά και πάλι ο Τσίγκας. Τσίγκας, καλός χειριστής. Θα κάνει τη σέντρα. Προσπαθεί να μπει ο Παπαθανασίου και ο Στρίγκας κοντά στη φάση. Δείχνει πέναλτι για χέρι στο γύρισμα του Τσίγκα. Σε αυτήν εδώ τη φάση, χρυσή ευκαιρία με τον Στρατουδάκη να παίρνει λίγα μέτρα φόρα απέναντι στον Μωραΐτη. Σουτάρει ο Στρατουδάκης, Μωραΐτη στη δεξιά γωνία, διώχνει σε κόρνερ. Μεγάλη χαμένη ευκαιρία για τον Άρη Σούδας με τον Μωραΐτη να λέει όχι και να του πανηγυρίζει με αυτόν τον τρόπο. Από δεξιά η προσπάθεια για τους παίκτες του Άρη Σούδας μέσα στη μεγάλη περιοχή. Ένα πέσιμο, νέο πέναλτι στο 90. Από αυτήν εδώ την προσπάθεια, ο διαιτητής θα σφυρίξει για μία ακόμα φορά την εσχάτη των ποινών. Αυτή τη φορά είναι ο Νιάγκα απέναντι στον Μωραΐτη. Σουτάρει, δεν ήταν καλό το πέναλτι. Το διώχνει ο Μωραΐτης, βρίσκεται στο δοκάρι. Μένει το 2-1 υπέρ του Άρη Σούδας στο 90 ξανά. Πάλι πέφτει σωστά ο Μωραΐτης, βρίσκει την μπάλα αυτή, βρίσκει και στο αριστερό δοκάρι. Σύμμαχος του Μωραΐτη σε αυτή τη φάση και το τελικό σφύριγμα από τον κύριο Τρίγκα. Τελικό αποτέλεσμα Ιδωμενέας Άρη Σούδας 1-2.